Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, καλώς ήρθατε στο σπίτι μου. Καλώς ήρθατε στο κανάλι που πιστεύει ότι τα 50 είναι τα νέα 30. Σήμερα σκέφτηκα να μιλήσουμε για το σύμβολο της θηλυκότητάς μας, για το μαστό μας. Ο μαστός είναι σύμβολο και της σεξουαλικότητας και της μητρότητας. Ο μαστός έχει υμνηθεί από ποιητές, από συγγραφείς, από ζωγράφους, τον ύμνησαν με την τέχνη τους, από τους εραστές μας ή έχει χλευαστεί από τους εραστές μας. Είναι μικρό, είναι μεγάλο, παρά είναι σφιχτό, δεν είναι σφιχτό, έχει μεγάλη θηλή, έχει μικρή θηλή, όλα τα έχουμε ακούσει πια. Σκέφτηκα λοιπόν να μιλήσουμε για το πώς θα διατηρήσουμε το μαστό μας όσο το δυνατόν πιο όμορφο και πιο υγιή κυρίως για το υπόλοιπο της ζωής μας. Πράγμα που δεν είναι καθόλου εύκολο γιατί ήδη στην ηλικία που είμαστε, στην ηλικία των 50, ο μαστός έχει αρχίσει να τροφεί γιατί θεωρεί ότι έχει επιτελέσει το έργο του που δεν είναι άλλο παρά ο θυλασμός. Θα σας κάνω ένα πολύ μικρό μάθημα ανατομίας, πάρα πολύ μικρό όμως, μην μου φύγετε. Ο μαστός δεν έχει μύες ο ίδιος, είναι μια ημισφαιρική προσεκβολή λιπόδους ιστού που έχει μέσα το μαζικό αβένα, πίσω από τη θηλή όταν είμαστε μικρές και μετά, ξέρω εγώ, επεκτείνεται κάπως, ξεφεύγει από τα όρια της θηλής. Και όπως είπαμε στην εμεινόπαυση, ο μαζικός αβένας ατροφεί γιατί πλέον δεν υπάρχει η επίδραση των ιστρογόνων. Αυτό λαϊκά σημαίνει ότι ο μαστός μας ακουλιάζει. Επιστημονικά σημαίνει ότι συρρυκνώνεται και ατροφεί. Πάντως τα νέα δεν είναι ευχάριστα για μας που ξεπερνάμε τα 50. Τι πρέπει να κάνουμε όμως για να διατηρήσουμε το μαστό, είπαμε, όσο το δυνατόν πιο στιτό, όσο αυτό γίνεται, και όσο το δυνατόν πιο υγιή. Λοιπόν, το μαθηματάκι ανατομίας που είπαμε, θα το συνεχίσω. Επειδή ο ίδιος ο μαστός δεν έχει μύες, στηρίζεται στους παράπλευρους μύες. Ποιοι είναι αυτοί? Είναι ο μείζων θωρακικός, ο ελάσσον θωρακικός, ο οδοντοτός, ο κορακοβραχιόνιος, ο υποπλάτιος, ο πλατής ραχιαίος και ο έξω λοξός κοιλιακός μυς, οι έξω λοξοί κοιλιακοί μύες. Λοιπόν, άρα, επειδή το ίδιο το στήθος δεν μπορούμε να το γυμνάσουμε, αυτό είναι το κακό νέο, το καλό νέο είναι ότι μπορούμε να γυμνάσουμε τους παράπλευρους μύες, ώστε να βοηθήσουμε το στήθος να μείνει, τέλος πάντων, σε ένα αξιοπρεπές ύψος. Θα σας δώσω όμως και άλλα tips, θα σας δώσω. Τι κάνουν οι φίλες μου? Η μία φίλη μου βάζει το στήθος της, λέει, σε παγωμένο μάρμαρο στο μπάνιο και έτσι έχει αποκτήσει στήθος μάρμαρο. Μια άλλη φίλη μου, και αυτό νομίζω το κάνουμε όλες λίγος πολύ, ξεπλένει το τελευταίο νερό στο ντους είναι με κρύο νερό. Αυτό λίγος πολύ το κάνουμε όλες. Μια άλλη φίλη μου βάζει, λέει, την υδατική του προσώπου στο στήθος και έχει δει μεγάλη διαφορά και στο δέρμα και στη σπαργή του στήθους. Και μια άλλη φίλη μου κάνει μάσκα αργύλου. Σας μεταφέρω και αυτά τα tips, νομίζω ότι είναι χρήσιμα. Λοιπόν, είπαμε ότι ο μαστός ο ίδιος δεν έχει μύες, οπότε πρέπει να γυμνάσουμε τους παράπλευρους μύες. Ξαναλέω, μείζων θωρακικός, ελάσσον θωρακικός, οδοντοτός, αυτήν εδώ, κορακοβραχιόνιος, υποπλάτιος, πλατής ραχιαίος, έξω λοξός κοιλιακός μυς. Λοιπόν, βρήκα στο ίντερνετ μια καταπληκτική άσκηση, η οποία γυμνάζει όλους αυτούς τους μύες. Παίρνουμε βαράκια, καθόμαστε σαν καλές κοπελίτσες, έτσι, πολύ σεμινάκια μαζεμένα σε ένα καρακλάκι. Παίρνουμε τα βαράκια, αυτά είναι 1 κιλού γιατί εγώ είμαι τεμπέλα. Λοιπόν, και σκύβουμε όσο το δυνατόν πιο μπροστά, κρατώντας την πλάτη μας ίσια. Και μετά κάνουμε αυτό. Ξέρετε πως τραβάνε πίσω? Η υποπλάτη, πλατής ραχιαίοι, η έξω λοξή κοιλιακή, ο κορακοβραχιόνιος, όλοι τραβάνε. Και ο μείζων θωρακικός, εγώ το νιώθω σχεδόν. Γιατί το στήθος επικάθεται πάνω στο μείζωνα θωρακικό, στην περιτονία του μείζωνος θωρακικού μυός. Λοιπόν, κάνουμε αυτές τις ασκήσεις όσο μπορούμε, όσο αντέχουμε. Κάνουμε και αυτά, τα ξέρουμε, αυτά. Κάνουμε αυτό που είναι το κλασικό, ήδη το νιώθεις στο στήθος, έτσι, να προβάλλει και να ανασηκώνεται κάπως, έχεις αυτή την αίσθηση τουλάχιστον. Και θα σας δείχνω μια άλλη άσκηση, πάρα πολύ εύκολη, που χρειάζεται πολύ λίγα πραγματάκια. Παίρνουμε ένα λάστιχο από ένα μαγαζί με αθλητικά είδη, το βάζουμε στο ύψος των ώμων, εγώ τώρα εδώ για να είμαι στην κάμερα δεν το έχω στο ύψος των ώμων,
Και κάνουμε αυτό το πράγμα. Πρέπει να είναι στο ύψος των ώμων, έτσι. Και κάνουμε αυτό. Λοιπόν, γυμνάζονται όλοι εδώ αυτοί οι μύες, το νιώθει στο στήθος να τραβάει. Το κάνουμε και από το άλλο χέρι στο ύψος των ώμων. Λοιπόν, άλλο η πολύ γνωστή άσκηση για το στήθος είναι τα γνωστά μας push-ups. Όσο πιο πολλά push-ups κάνουμε, τόσο πιο στήθος μάρμαρο θα έχουμε. Επίσης, μια πολύ ωραία και εύκολη άσκηση για το στήθος είναι το τέντομα της γάτας. Δηλαδή, να εφάπτεται το σώμα μας όλο μέχρι το κεφάλι μας με το δάπεδο και ξαφνικά να σηκώσουμε όσο μπορούμε πιο ψηλά το κεφάλι μας, σαν να είμαστε γάτες που τεντωνόμαστε. Θα σας το δείξω στο πλάι. Φανταστείτε ότι είμαι στο επίπεδο του δαπέδου και ότι σηκώνω όσο το δυνατόν περισσότερο, σαν να είμαι γάτα που τεντώνεται. Προσπαθώ, ανασηκώνω και το στήθος από το δάπεδο. Επίσης πάρα πολύ χρήσιμη άσκηση. Λοιπόν, νομίζω ότι σας έδειξα 2-3 ασκησούλες, οι οποίες είναι και εύκολες. Αν δεν έχετε βαράκια, πάρτε τα νικεδάκια με τόματο χυμό. Εγώ αυτό έκανα όταν δεν είχα βαράκια. Τα λάστιχα είναι πολύ εύκολα και φτηνά, εύκολα να τα βρείτε και πολύ φτηνά. Τα tips σας τα έδωσα, αλλά ας μιλήσουμε και λίγο για την υγεία του μαστού. Σας έχω ένα κακό νέο. Μετά τα 50 αυξάνουν πάρα πολύ οι πιθανότητες να κάνουμε καρκίνο του μαστού. Τι αυξάνει τις πιθανότητες επίσης, εκτός από την ηλικία, η κληρονομικότητα, το να έχουμε δηλαδή στην οικογένειά μας ιστορικό καρκίνου, μάνα, θεία κτλ, γιαγιά, το κάπνισμα, μάλιστα το να καπνίζει κάποια γυναίκα 10 χρόνια πριν την εμεινόπαυση, ένα πακέτο τσιγάρα αυξάνει κατά 60%. Εγώ έχω 60% περισσότερες πιθανότητες να κάνω καρκίνο του μαστού, γιατί η ανόητη κάπνιζα. Λοιπόν, φανταστείτε το, τι κακό έκανα στον εαυτό μου. Το αλκοόλ, η έκθεση στα ιστρογόνα, η ατεκνία προκαλούν καρκίνο, αυξάνουν τις πιθανότητες, η έκθεση σε ακτινοβολία και αυτό μας ενδιαφέρει εμάς τις γυναίκες που είμαστε στη κλιμακτήριο, η θεραπεία υποκατάστασης με ιστρογόνα που καμιά φορά χρησιμοποιούμε οι γυναίκες στην εμεινόπαυση για να απαλύνουμε αυτά τα συμπτώματα της εμεινόπαυσης που μας ταλαιπωρούν τόσο πολύ. Προσοχή λοιπόν, όλα με μέτρο. Λοιπόν, καλό είναι μία φορά το χρόνο να κάνουμε μαστογραφία. Η Liz Harley, που από ό,τι φαίνεται δεν είναι μόνο κούκλα, αλλά είναι και συνετή, λέει ότι κάνει μαστογραφία την ημερομηνία της γέννησης της, τα γενέθλιά της δηλαδή. Ας το κάνουμε κι εμείς, είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό που είπε και μπορούμε να το θυμόμαστε. Γενέθλια, μαστογραφία, για να μην ξεχνιόμαστε. Η αξία της αυτοεξέτασης πλέον αμφισβητείται. Καλά είναι να μας εξετάζει ένας μαστολόγος και ας προσπαθήσουμε να λατώσουμε τους παράγοντες κινδύνου. Όπως είπαμε, το κάπνισμα, το αλκοόλ, το να παίρνουμε ιστρογόνα ως θεραπεία υποκατάστασης κτλ. Ο μαστός που έχουμε δεν θα γίνει σίγουρα ο μαστός που είχαμε στα 18 ή στα 28, αλλά μπορούμε να γεράσουμε με έναν ακόμα όμορφο για την ηλικία του μαστό και κυρίως με έναν υγιή μαστό. Ήθελα να σας πω και κάτι πάρα πολύ χαριτωμένο που διάβασα, ότι ο εμπνευστής και ο ιδρυτής ενός μεγάλου καμπαρέ στο Παρίσι καλύπτει, λέει, τον ένα μαστό στις χορεύτριες γιατί συμβολίζει τη μητρότητα, ενώ τον άλλο μαστό τον αφήνει εκτεθειμένο στο βλέμμα των θαμώνων. Το βρήκα καταπληκτικό, ο άντρας που το σκέφτηκε έχει παιδεία, έχει αισθητική, μου άρεσε πάρα πολύ γιατί όντως ο μαστός συμβολίζει και τη σεξουαλικότητα αλλά και τη μητρότητα. Και θα σας αφήσω με κάτι αστείο. Τι είναι, λέει, τι μοιάζει, λέει, με τα παιδικά τρενάκια? Μοιάζει ο γυναικείος μαστός. Γιατί είναι φτιαγμένος για μωρά, για παιδιά, αλλά παίζουν μαζί του οι άντρες. Με αυτό το αστιάκι θα σας αφήσω. Γεια σας!